Στην αρχαία Αθήνα, την εποχή που γεννιόταν η φιλοσοφία και οι επιστήμες, οι μαθητές είχαν ένα παράξενο τελετουργικό. Την περίοδο των εξετάσεων δεν μελετούσαν απλώς. Έπλεκαν μικρά στεφάνια από ένα συγκεκριμένο αρωματικό φυτό και τα φορούσαν στα μαλλιά τους. Πίστευαν ότι η δυνατή μυρωδιά του καθάριζε το μυαλό, έδιωχνε την κούραση και κλείδωνε τη γνώση μέσα στο κεφάλι τους. Αιώνες αργότερα, ο σπουδαίος William Shakespeare έβαλε την οφειλία στο έργο Άμλετ να λέει «Αυτό είναι δεντρολίβανο, είναι για τη μνήμη». Σήμερα, αυτό το ιστορικό φυτό βρίσκεται στις γλάστρες των μπαλκονιών μας και το χρησιμοποιούμε κυρίως για να δώσουμε γεύση στο ψητό της Κυριακής. Τι ξέραμε όμως κάποτε, που η σύγχρονη, γρήγορη ζωή μας έκανε να το ξεχάσουμε. Καλώς ήρθατε στο αρχαίο γιατρόσοφι. Το δεντρολίβανο δεν ήταν ποτέ ένα απλό μυρωδικό. Υπήρξε ένα από τα πιο σεβαστά ιερά φυτά του αρχαίου κόσμου. Οι Έλληνες και οι Ρωμαίοι το θεωρούσαν δώρο των θεών, απόλυτο σύμβολο της αναγέννησης και της πνευματικής διάβγειας. Όμως, η πραγματική, σκοτεινή ιστορία αυτού του φυτού αποκαλύφθηκε την περίοδο του Μεσαίωνα, όταν η Ευρώπη μαστιζόταν από την τρομακτική επιδημία της Πανόλης. Εκείνη την εποχή, οι περίφημοι γιατροί της Πανούκλας, με τις τρομακτικές μάσκες που έμοιαζαν με ράμφη πουλιών, γέμιζαν το εσωτερικό της μάσκας τους με δεντρολίβανο για να φιλτράρουν τον αέρα. Την ίδια περίοδο, ένας θρύλος μιλάει για τους 4 κλέφτες, μια ομάδα ληστών που έκλεβαν τα σπίτια των αρρώστων χωρίς ποτέ να κολλήσουν είτε οι ίδιοι την ασθένεια. Όταν τελικά συνελήφθησαν, ο δικαστής τους χάρισε τη ζωή με αντάλλαγμα το μυστικό τους. Η απάντηση ήταν το ξύδι των 4 κλεφτών, ένα ισχυρό μείγμα βοτάνων με απόλυτο πρωταγωνιστή το δεντρολίβανο, με το οποίο έτριβαν το σώμα τους. Οι ισχυρές αντιμικροβιακές του ιδιότητες λειτουργούσαν ως μια αόρατη ασπίδα. Ήταν όμως όλα αυτά αποκοίηματα της φαντασίας ή απελπισμένα γιατροσόφια μιας σκοτεινής εποχής. Η σύγχρονη επιστήμη αποφάσισε να βάλει αυτό το αρχαίο φυτό κάτω από το μικροσκόπιο και τα αποτελέσματα άφησαν τους ερευνητές άφωνους. Οι αρχαίοι μαθητές και οι μεσαιωνικοί γιατροί είχαν απόλυτο δίκιο. Η χαρακτηριστική, δυνατή μυρωδιά του δεντρολιβάνου οφείλεται σε μια ένωση που ονομάζεται 1,8 κινεόλι. Όταν εισπνέουμε αυτό το άρωμα, η ουσία περνάει μέσω των πνευμόνων απευθείας στην κυκλοφορία του αίματος και φτάνει στον εγκέφαλο. Εκεί δρά ως ένας ισχυρός φυσικός διαγέρτης. Αποτρέπει τη διάσπαση της ακετυλοχολίνης, ενός νευροδιαβιβαστή που είναι απολύτως κρίσιμος για τη μάθηση, τη συγκέντρωση και τη μνήμη. Με απλά λόγια, το άρωμα του δεντρολίβανου λειτουργεί σαν ξυπνητήρι για τα κύτταρα του εγκεφάλου, διαλύοντας την νοητική θολούρα σε λίγα μόλις λεπτά. Πέρα όμως από την εισπνοή και την τόνωση του νευρικού συστήματος, η κατανάλωσή του ως αφέψιμα αποτελεί ένα πραγματικό ελιξίριο για τη μακροζωία. Το δεντρολίβανο είναι γεμάτο αντιοξιδωτικά, φλαβονοειδή και φυσικά βιταμίνη C, προστατεύοντας τα κύτταρα από τη φθορά του χρόνου. Το καρνοσικό οξύ που περιέχει λειτουργεί ως φύλακας άγγελος για το σηκώτη μας. Βοηθά στην παραγωγή χολής και επιταχύνει το μεταβολισμό των λιπαρών, διευκολύνοντας την πέψη. Αν δεν νιώθετε το στομάχι σας βαρύ μετά από ένα μεγάλο γεύμα, το τσάι δεντρολίβανου είναι το απόλυτο φυσικό χωνευτικό που καταπραούνει τους σπασμούς του εντέρου. Υπάρχει όμως και ένα αρχαίο μυστικό που κρύβεται κυριολεκτικά μέσα στο πιάτο μας. Όλοι γνωρίζουμε πως το δεντρολίβανο ταιριάζει απόλυτα με το ψητό κρέας. Ξέρατε όμως ότι αυτή η γαστρονομική συνήθεια ξεκίνησε ως μια πανίσχυρη ασπίδα προστασίας. Όταν ψήνουμε κρέας σε υψηλές θερμοκρασίες, δημιουργούνται επικίνδυνες τοξικές ενώσεις. Η σύγχρονη χημεία τροφίμων ανακάλυψε πρόσφατα ότι οι ισχυρές αντιοξιδωτικές ουσίες του δεντρολίβανου, όταν μαγειρεύονται μαζί με το κρέας, λειτουργούν ως σφουγγάρι. Εξουδετερώνουν σχεδόν πλήρως αυτές τις βλαβερές ουσίες πριν καν μπουν στο πεπτικό μας σύστημα. Οι πρόγονοί μας δεν το έβαζαν στο φαγητό μόνο για το άρωμα, αλλά γιατί, με τη σοφία της φύσης, έκαναν την τροφή τους απόλυτα ασφαλή. Αλλά η σοφία της φύσης κρύβει άλλη μία τεράστια έκπληξη, αυτή τη φορά για την εξωτερική φροντίδα του σώματος. Το έλαιο του δεντρολιβάνου έχει αποδειχθεί σε σύγχρονες κλινικές έρευνες ότι ανταγωνίζεται εισάξια τις πιο γνωστές χημικές ουσίες κατά της τριχόπτωσης. Επειδή έχει την ιδιότητα να αυξάνει εντυπωσιακά την τοπική μικροκυκλοφορία του αίματος, όταν κάνουμε μασάζ με μερικές σταγόνες στο τριχωτό της κεφαλής, οι θύλακες της τρίχας ξυπνούν και τρέφονται με οξυγόνο.
Το αποτέλεσμα είναι να σταματάει η πτώση των μαλλιών και να ενισχύεται η ανάπτυξη νέων, πιο δυνατών τριχών. Ταυτόχρονα, ένα ελαφρύ τρίψιμο με το ίδιο λάδι στις αρθρώσεις και στους πιασμένους μύες φέρνει ευεργετική θερμότητα, ανακουφίζοντας από ρευματικούς πόνους και κράμπες. Ακόμη και στη νεότερη ιστορία, η θεραπευτική δύναμη αυτού του φυτού παρέμεινε αδιαμφισβήτητη. Κατά τη διάρκεια του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου, όταν τα νοσοκομεία στη Γαλλία ξέμεναν από αντισηπτικά φάρμακα, οι νοσοκόμες έκαιγαν ξερά κλαδιά δεντρολίβανου στους θαλάμους των ασθενών. Ήξεραν από την παράδοση πως ο πυκνός καπνός του εξολοθρεύει τα αερομεταφερόμενα μικρόβια. Ανάβοντας ένα μικρό, στεγνό κλαδάκι στο σπίτι σας, ακριβώς όπως κάνουμε με το λιβάνι, δεν αρωματίζετε απλώς τον χώρο. Δημιουργείτε μια ατμόσφαιρα απόλυτης πνευματικής καθαρότητας, εξυγιαίνετε τον αέρα και διώχνετε την αρνητική ενέργεια και τη βαριά αίσθηση της ημέρας. Πώς μπορούμε λοιπόν να φέρουμε αυτή την αρχαία, πολύτιμη γνώση στη σημερινή μας καθημερινότητα? Είναι πιο απλό από όσο νομίζετε. Για το μυαλό και τη μνήμη, το μόνο που χρειάζεστε είναι να τρίψετε μερικά φρέσκα ή ξερά φυλαράκια ανάμεσα στα δάχτυλά σας και να πάρετε μερικές βαθιές αναπνοές. Μπορείτε να έχετε ένα κλαδάκι στο γραφείο σας, ενώ εργάζεστε, διαβάζετε ή νιώθετε ότι το μυαλό σας κολλάει. Για να τονώσετε τον οργανισμό σας εσωτερικά και να βοηθήσετε το σηκώτη σας, φτιάξτε το τσάι της μνήμης. Βράστε νερό, κατεβάστε το από τη φωτιά και ρίξτε μέσα ένα κουταλάκι του γλυκού ξερό δεντρολίβανο. Σκεπάστε το για 10 λεπτά, σουρώστε το και απολαύστε το. Είναι το ιδανικό ρόφημα για να ξεκινήσετε τη μέρα σας με ενέργεια και καθαρή σκέψη ή για να κλείσετε ένα βαρύ γεύμα. Προσοχή μόνο, αν έχετε υψηλή αρτηριακή πίεση, καλό είναι να το καταναλώνετε με μέτρο, καθώς είναι ένα βότανο που αυξάνει ελαφρώς την κυκλοφορία του αίματος. Ο αρχαίος κόσμος γνώριζε ότι η φύση είναι το μεγαλύτερο φαρμακείο. Το δεντρολίβανο δεν είναι απλώς ένα μπαχαρικό της κουζίνας. Είναι ένας φύλακας της μνήμης μας, το όπλο των αρχαίων θεραπευτών απέναντι στις ασθένειες και μια αόρατη γέφυρα που ενώνει το χθες με το σήμερα. Την επόμενη φορά που θα το μυρίσετε, κλείστε τα μάτια και θυμηθείτε πως μοιράζεστε την ίδια ανάσα και την ίδια σοφία με τους φιλοσόφους της αρχαιότητας. Αν βρήκατε αξία σε αυτό το ταξίδι στη χαμένη γνώση, κάντε ένα like στο βίντεο και εγγραφή στο κανάλι μας για να μην χάσετε τα επόμενα μυστικά που θα ξεθάψουμε. Και αν θέλετε το επόμενο ταξίδι μας να αποκαλύψει το άχρηστο ζυζάνιο της αυλής μας, που οι αρχαίοι χρησιμοποιούσαν ως το απόλυτο καθαριστικό του σώματος, γράψτε τη λέξη ταραξάκος κάτω στα σχόλια. Από το αρχαίο γιατρόσοφι σας ευχόμαστε υγεία και διάβγεια. Μέχρι την επόμενη φορά να θυμάστε. Η αληθινή γνώση είναι η πιο ισχυρή θεραπεία.